Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα ράδιο vlog εδώ στις μακρινές μας λήψεις. Θα μου πεις τώρα μακρινές λήψεις Δεκέμβρη, μήνα, ρε νεκτάρι. Όλα γίνονται. Όταν ο καιρός το επιτρέπει, μπορεί να μας έρθουν σήματα. Έκανα εγώ ένα τσεκ γρήγορο, κάτι εντόπισα. Αν αξίζει τον κόπο, θα το κάνω βίντεο. Αν δεν αξίζει, θα πάνε στον κάλαθο των αχρήστων. Ό,τι πω. Τέλος πάντων, για να δούμε, βλέπουμε και κάνουμε. Ο χάρτης σήμερα έδειχνε. Καταρχήν, πριν ξεκινήσω, να στείλω κάποιους χαιρετισμούς σε κάτι φιλαράκια εκεί στον Πάνω στον Πύργο, πάνω στο 456, όπως είναι γνωστός και στο φόρουμ, στο Βασίλη, στον ποιον άλλον, στο Θάνο και Θεσσαλονίκη, όλη αυτή η παρέα που είμαστε εκεί στο Ατλεοφόρουμ, τέλος πάντων, και σκούμαστε με τις μακρινές λήψεις, στον άλλο το φίλο μας, τον Πάνο τον Βελισάρη, όλα τα καλά τα παιδιά που ασχολούμαστε με τις λήψεις και αυτά. Και έχουμε φροντίσει να έχουμε μια πλήρης και σωστά ενημερωμένη λίστα στο fmscan.org. Και για πάμε λίγο να ξεκινήσουμε τι γίνεται. Όπως βλέπουμε εδώ στο DX Info Center και στο χάρτη της τροποσφαιρικής εδώ για Ευρώπη, βλέπουμε ότι μέσα στη Μεσόγειο υπάρχει μια δραστηριότητα. Αυτή ήταν χθες το απόγευμα που βλέπουμε εδώ, Sunday, Κυριακή 4 του μήνα. Κοιτάξτε τι ωραία οθόνη έχει αυτό το τάμπλετ, τέλος πάντων. Εντάξει, το έχω και 8 χρόνια, παιδιά. Ζει ακόμα. Κάποια στιγμή θα βγει στη σύνταξη, γιατί δεν θα δουλεύουν και τα 3G δείχτες λίγο καιρό. Και έτσι δεν θα μπορώ να το έχω για ίντερνετ. Εντάξει, δείτε πώς απλώνεται η διάδοση όσο έρχεται η Δευτέρα. Βέβαια, εμάς εδώ δεν μας πιάνει μέσα εδώ στα ενδότερα. Η 12 UTC είναι 2 η ώρα UTC για μας. Οπότε είμαστε κοντά σε αυτή εδώ την κατάσταση. Αν το πάμε εδώ 5 ώρα, αυτό θα είναι σε μία ώρα θεωρητικά. Βλέπετε πως έχει απλωθεί διάδοση, πιάνει και απέναντι Ιταλία, Σικελία, κάτω στη Μάλτα. Εντάξει, αυτό ότι έρχεται αυτή η διάδοση, το ότι θα έχει διάδοση μέσα στη Μεσόγειο δεν σημαίνει σε όλοι και καλά ότι θα πιάσουμε, θα έχουμε σήματα από όλη αυτή την περιοχή. Μπορεί να μας έρχεται περιστασιακά, γιατί άμα δείτε και ο καιρός εδώ, δεν είναι και ότι καλύτερο. Δηλαδή, δείτε. Από πάνω εκεί είναι κλειστό. Αυτός είναι εδώ ο βόρειος ορίζοντας που έχουμε. Έχει φύγει η βροχή που είχαμε νωρίτερα. Και αυτό είναι το νοτιοδυτικό κομμάτι. Βλέπουμε τον ήλιο είναι κρυμμένο πίσω από τα σύννεφα. Βλέπουμε εκεί και τη θάλασσα που κάνει ανάκλαση το φως του ηλίου. Αν σας πάω πιο δυτικά, εκεί είναι και το Ζάλογο. Το Ζάλογο είναι θυμωμένος εκεί λίγο καιρός. Αλλά δεν νομίζω μας φέρει βροχές. Γιατί χθες αυτό π.χ. πάμε να ανοίξουμε πάλι εδώ την κάμερα. Την κάμερα λέω το τέτοιο. Δείτε πώς θα συνεχίσει αυτό. Δηλαδή αν το προχωρήσουμε, έλα προχώρα, κόβει κατευθείαν, δηλαδή αύριο δεν θα έχει τέτοια διάδοση. Βλέπετε φεύγει μέσα στη Λιβύη. Τετάρτη ακόμα χειρότερα, βλέπω όμως την Πέμπτη και Παρασκευή θα έχει πάλι διάδοση. Για να δω, ίσως τότε πότε, πως έχει ο μηνάς, Παρασκευή, ίσως... Ίσως τότε μπορεί να ξανακάνουμε κανένα vlog, να είναι πιο τέτοιο, είναι πιο δυνατές οι λήψεις, γιατί είναι ενδιαφέρουσες οι λήψεις μήνα Δεκέμβριο, που η Ιταλία δεν είναι και κάτι δεν είναι και κάτι το οποίο γίνεται συχνά. Δηλαδή τα προηγούμενα χρόνια δεν θυμάμαι να πιάνει ιταλικό σταθμό σε τέτοιο καιρό. Ήταν και πιο ψυχρός ο καιρός, αλλά ο καιρός φαίνεται ότι με τα χρόνια πάει πιο θερμή η χειμώνα εδώ πέρα, κακά τα ψέματα. Μπορεί κάποιοι να λένε ότι είναι η κλιματική αλλαγή, είναι μια απάτη που λένε, αλλά όταν πριν 20 και 25 χρόνια τα πλατάνια στην Άρτα μέσα δεν είχαν φύλλα Δεκέμβρη μήνα, και τώρα τα βλέπεις ότι έχουν το μεγαλύτερο ποσοστό του φύλλου τους, δεν έχει πέσει ακόμα. Κάτι δεν πάει καλά. Τώρα είμαι συντονισμένος στο 96.7 εγώ. Στο 96.7 λίγο πριν ακούγονταν το ΡΑΙ 2, είναι κλειστή τώρα, κλειστός ο πομπός από το Δημοτικό Ραδιόφωνο της Λευκάδας. Ακούγεται η μουσική στο βάθος, να το έρχεται το σήμα σιγά σιγά, κάνει ένα fade in. Αλλά τέλος πάντων θα κοιτάξω και για άλλες συχνότητες. Να το εδώ ο Ιταλός, στο 99.5 έρχεται το Radio Capital. Αυτός είναι από την, πώς το λένε, το Monte San Michele. Το Monte San Michele είναι απέναντί μας κατά κάποιο τρόπο εδώ. Έρχονται το χειμώνα το Monte San Michele και άλλες φορές, δηλαδή έχω επιτύχει το 99 να έρχεται δυνατά μετά από καταιγίδα εδώ στην Άρτα.
Μου είχε κάνει εντύπωση αυτό και τότε δεν ήταν τσουχάρτης όπως είναι τώρα. Εδώ ακούγεται το ράδιο Σκυπτάρ Τίρανα 1. Να τα αλβανικά εδώ. Αυτός είναι πομπός του Άγιου 40 νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Είναι κοντά σχετικά, δεν βγαίνει όμως πάντα. Απλά τώρα τυχαίνει να πιάνει λόγω ότι δεν υπάρχουν και Ιταλοί. Να το Μοντέσα Μιτσέλ εδώ με το RDS στο 100,7. Αυτός είναι ο πομπός που εμφανίζεται συχνά και χθες τον έπιασα. Παρόλο που ο καιρός ήταν πιο χάλια σε σχέση με σήμερα, μου είχε βγει και χθες. Και αυτό το πιάνω συχνά. Το χειμώνα έρχεται δηλαδή αυτό από σπόντα εδώ πέρα. Γιατί είναι μάλλον για ένας πομπός που πρέπει να μας βλέπει μας εδώ πέρα. Οπότε ακόμα και με χωρίς διάδοση μέσα, όταν κάποια στιγμή δεν υπάρχει κάποιο σύστημα μέσα στο Ιόνιο, κάποιο βαρομετρικό και αυτά, να έρχεται το σήμα έτσι λίγο με κάποιες καμπάνες βάζοντα, να έρχεται και να φεύγει. Οπ, έχουμε και εδώ το RTL από το Τριόλο. Το Τριόλο και το Σαν Μιτσέλε είναι σε μια απόσταση. Το Σαν Μιτσέλε είναι στα 340 χιλιόμετρα και στα 380 το Μόντι Τριόλο. Να τις ελλείψεις μας αυτές. Έρχονται κουτσά στραβά, βγαίνουν. Όχι βέβαια δυνατά, αλλά σκεφτείτε και το καλοκαίρι έρχονται έτσι καμιά φορά αυτά τα σήματα. Υπάρχει ένας με ξένα στο 103,7. Παίζει τώρα παλιά Ποπέι της. Τώρα αυτός ποιος να είναι. Είναι και το βγαίνει και ο DJ αλλά και ο RDS. Για να δούμε αν έχει το ίδιο πρόγραμμα το 100,7. Αυτός είναι ο RDS, πέσαμε στο σήμα. Άρα αυτός που παίζει, αυτός πρέπει να είναι ο DJ. Θα το βρούμε στο διάβασμα πάλι το DJ κάπου. Εδώ έχει ενεργοποιηθεί πάλι ο πομπός του Αλβανού, το FM, στο 104 πάνω στο Δέλβινο. Ένας πομπός ο οποίος ήταν απενεργοποιημένος για καιρό, αλλά τώρα επέστρεψε. Γενικά οι Αλβανοί έχουν θέματα. Ενώ έχουν φτιάξει δίκτυο τα ραδιοφωνά τους από την πρωτεύουσα και στην επαρχία τους, συχνά πυκνά λόγω της κακοκαιρίας, λόγω κακοτεχνίας, πέφτουν συχνά οι πομπή τους. Όπως αναφέρει και ο φίλος Μπάμπης πάνω στην Κέρκυρα, ότι την πρώτη κακοκαιρία ή κλείνουν εντελώς η πομπή ή μένουν βουβοί. Να και η Μαρία στο 107.2 από το, πώς το είπαμε, κάτσα θυμηθώ, Μόντε Λάουρο, Σικελία, είναι στα 580 χιλιόμετρα αυτή η λήψη. Το Μόντε Λάουρο είναι στα 1000 μέτρα περίπου το υψόμετρο που είναι κεραίες πάνω κάτω. Κι όμως μας έρχεται σήμερα. Ακούγεται όχι δυνατά, αλλά υπάρχει λήψη του. Ο 89.4 κάτι ακούγεται, αλλά έτσι όπως πάει η ομιλία θυμίζει πιο πολύ ελληνικά. Ίσως είναι ο Sky. Και εθνικά επιζήμιο το να διατυπώνεται ο υπαινιγμό. Ναι, ο Sky είναι. Είναι ο Sky από την Πάτρα. Από την Αρώη μάλιστα. Περνάει η Αρώη εδώ, μου κάνει εντύπωση γιατί αυτό εδώ πέρα το υψωματάκι κόβει τα πατρινά τα ραδιόφωνα. Αλλά είναι και η διάδοση τώρα που έχουμε εσωτερική, γιατί και προχθές είχα πιάσει την Καλαμάτα στο 107.2 την αέρα Καλαμάτας. Εδώ η μουσικούλα που ακούγεται είναι το Capital από το Παλίτσι. Το Παλίτσι είναι στα 440 κάτι χιλιόμετρα. Εδώ πάλι ακούγεται το Capital από τον άλλον πομπό που έχει στα νότια, όχι τόσο κάτω, είναι λίγο πιο πάνω από το Παλίτσι. Βέβαια τώρα χάθηκε, για πάμε λίγο πάλι χαμηλά. Καλώς είναι και τη Ράι 2 στο 96.7 και αυτή από το Μοντε Λάουρο μαζί με τη Μαρία στο 107.2. Τελικά ο χάρτης μας έλεγε την αλήθεια ότι θα έχουμε διάδοση σήμερα. Βέβαια αν χτύπαγε και εμάς εδώ τα χρώματα ίσως ήταν πιο καλά τα πράγματα. Αλλά εντάξει, γίνεται δουλειά. Δεν είναι εντελώς δηλαδή μούφα η μέρα. Αλλά φοβάμαι ότι το παραθυράκι για λήψη θα είναι μέχρι το βράδυ σήμερα, ότι αύριο δεν θα υπάρχει. Αλλά εντάξει, δεν είναι για κάθε μέρα. Έχουν βγάλει και τηλέφωνο, βλέπω και στη ΡΑΗ 2 τώρα, γραμμή. Ωραία πράγματα. Για να κάνουμε το Σένκορ τώρα και με τις ψακτικές μου, γιατί το Σένκορ μου ανακαλύπτει κι άλλα μαργαριτάρια που δεν τα πιάνει εδώ αυτό το ράδιο.
Να την η Ράη, 34. Αυτά έχει εμφανιστεί η Ράη 1. Να πατήσουμε εδώ το κουμπάκι να χάνει. Βλέπετε εδώ, δύο γραμμούλες είμαι. Εδώ ακούγεται το αγρίνιο. Να τη Ράη, πολύ χαμηλά βέβαια, αλλά έρχεται. Κάποτε είχα κάνει πρωτοχρονιά λήψη Ιταλικών ραδιοφώνων. Το 2014 ήταν πάλι έτσι ο καιρός γλυκός και μας είχε φέρει η Ιταλία. Γιατί δείτε τώρα εδώ πέρα πώς είναι η περιοχή. Βλέπετε, από δυτικά έχει ανοίξει τώρα. Και έχει προς τα εκεί μπορεί να βρέχει, αλλά δεν μας νοιάζει μας, γιατί από εκεί είναι πάνω πουλια και αυτά, οποία δεν έρχονται. Να τους Ιταλούς. Για να συνεχίσω παρακάτω. Και ο Ιταλος Kiss FM εδώ στους 99 εμφανίστηκε, το Kiss Kiss Italia για να ακρίβεια να πούμε το πλήρες όνομά του. Και αυτό είναι από την περιοχή της, το κέντρο εκπομπής του Monte San Michele. Έκανε και αυτό την παρουσία του σήμερα. Ο Πολωνός τώρα έρχεται πιο δυνατά εδώ, το κρατικό από τους Αγίους 40. Το ράδιο Τίρανα 1, έτσι τα έχουν αυτοί. Τίρανα 1, Τίρανα 2, Τίρανα 3, νομίζω τα λένε τα τρία τους τα βασικά προγράμματα. Το Τίρανα Classic, το ράδιο Τίρανα Φεμιγέ, το οποίο είναι το Family Radio, κάτι τέτοιο δηλαδή. Και κάτι άλλα μετά, ραδιοφωνία, τηλεόραση, σκυπτάρ, διάφοροι τοπικοί πομπή στην Κόριτσα, στο Γεωργάστρι και τα λοιπά. Αμνάτος και ο Κάπιταλ έρχεται πιο δυνατά τώρα. Ακούγεται η ομιλία δηλαδή μέσα. Για να δούμε το 95.6 έρχεται. Έρχεται και στο 95.6, μια χαρά, πολύ ωραίος. Αυτό το 95.6 πολλές φορές καμπανιάζει καλύτερα από το 89.5 σε κάποιες φάσεις. Ίσως και αυτό κοιτάει πιο πολύ εδώ σε εμάς. Πάμε εδώ. Να δω τώρα ευνοείται η διάδοση και για 89.7. Κάτι έρχεται στο βάθος. Ίσως δεν το πιάνει τώρα εδώ το κινητό. Αλλά άντε τώρα ποιος να είναι. Γιατί ξένη μουσική παίζουν και τα... Παίζει μουσική, ξένη μουσική παίζει και ο Μπέι της Μάλτας και η άλλη δεύτερη πιθανή λήψη που μπορεί να είναι ο Πίτερ Πάν από το Αλεσάνο. Και μια φορά είχα πιάσει και έναν άλλον Ιταλό με παπάδες και τέτοια. Είχαμε ψαλμωδίες δηλαδή στο 89.7. Έμοιαζαν πολύ με αυτές που βγαίνουν και στο 104 από τη Σικελία. Λοιπόν, κλείσε τώρα αυτό. Δείτε εδώ πως περνάμε και τις λήψεις μέσα. Βλέπετε εδώ π.χ. Capital Radio, το Παλίτζι, πως είναι το κέντρο πομπής, οι συντεταγμένες του. Τα χιλιόμετρα βγαίνει εδώ με εμάς, είναι 453. Στερεοφωνικό. Το Χαστ πρέπει να είναι το υψόμετρο που βρίσκεται η Κερένη, στο 830. Σόπα ρε φίλε το Capital, να το και το RDS του. Πατάς εδώ location. Αργεί να φορτώσει το ρημάδι γιατί είναι και 3G Vodafone. Γι' αυτό σε λίγο καιρό θα μας είναι άχρηστο. Το βλέπετε εδώ. Αν έχει RDS πατάς και εδώ. Δεν πιάσαμε RDS. Οπότε πατάμε submit και πέρασε μέσα τώρα. Έλα. Σε λίγο θα... Να το πατήσουμε άλλη μια για σιγουριά. Έλα. Και θα περαστεί μέσα. Ορίστε. Και όταν... Οπ. Μου λέει το πέρασε δύο φορές. Καμιά φορά αργεί και πατάω πάλι το κουμπί και το βλέπεις σαν διπλή, αλλά ευτυχώς το φιλτράρει σωστά, οπότε περνάει μόνο μια φορά. Μισό λεπτάκι να βρούμε τώρα τη Ράη εδώ. Πού πήγε η Ράη? Να τη Ράη Ράδιο 1 Σιτσίλια 94,7. Το 200 που γράφει εκεί είναι ακτινοβολούμενη ισχύ του. Η AIRP, κάτσε λίγο, το γράφει νομίζω και πάνω. Power, όχι, δεν σου γράφει. Τι είναι, σε τι μονάδα είναι το power, αλλά νομίζω είναι ακτινοβολούμενη ισχύ, όπως μου έχουν πει και τα παιδιά, δεν είμαι σίγουρος, άμα θέλω να με διορθώσουν. Μπούτσερι, Μοντελάουρο, Ράι, και αυτή εδώ πέρα και η Ιταλία, όπως και εδώ πέρα στην Ελλάδα, τα βάζουμε σε δικό τους, πως το λένε, σημείο, γιατί είναι σε έναν πύργο όλα μαζί, δεν είναι όπως είναι τα άλλα τα ραδιοφωνοπού, κυρίες, είναι δεξιά αριστερά.
Μόντε Λάουρο, αυτές είναι συνταγμένες, 586 χιλιόμετρα, το 984 είναι το υψόμετρο, ράδιο 1, τα PI του, 5201 είναι το PI όταν είναι το εθνικό πρόγραμμα, 5401 γυρίζει το PI όταν έχει τοπικό πρόγραμμα. Ωραίες μαγκές, μπράβο Ιταλή. Πούντινα, να την πατήσουμε, ναι, μπες, έλα. Δεν πιάσαμε αρντές, οπότε κάνουμε κατευθείαν το submit. Και εδώ είμαστε έτοιμοι, περάσει και γι' αυτό. Πάμε τώρα για το 95-6 μεγάκυκλους, όπου είναι το Radio Capital. Να το Radio Capital, 6,3 εκτενοβολούμενη ισχύ. Το κέντρο αυτό του Τζιμιλιάνο, Λοκαλίτα Κορβίνο. Οι συντεταγμένες του είναι στα 387 χιλιόμετρα. Δεν μας δίνει όμως το υψόμετρο αυτό το κέντρο. Λογικά θα είναι κάπου ψηλά και αυτό, δεν θα είναι τόσο χαμηλά. Να είμαι σίγουροι, το δεύτερο ραδιόφωνο, Radio Capital, χτύπα. Έλα. Έτοιμη και αυτή. Πάει και το Capital ανέβηκε. Όταν καμιά φορά πιάνεις ένα ραδιόφωνο, εδώ τι γράφουμε κιόλας, ότι όταν πιάνουμε ένα ραδιόφωνο σε συχνότητα, η οποία εδώ στην περιοχή μας πάει σταθμό, όταν ο σταθμός είναι κλειστός, το αναφέρουμε συνήθως. Π.χ. όπως τώρα θα γράψουμε Local Radio. Οπα. Καριά off. Και έτσι πιάσαμε τον Ιταλό. Βέβαια, το 96-7 από την Ιταλία, από τη Τυράη 2, από το Monte Lauro, το πιάνω με το Σένκορ όταν γυρίζω κάπως στην Κεραία, γιατί έχουν ένα θέμα με την Κεραία αυτή στο λευκαδίτικο ραδιόφωνο, και έτσι όταν χτυπήσεις με άλλη γωνία την Κεραία έρχεται το σήμα του Ιταλού, και μάλιστα με RDS την άλλη φορά τους είχε ταπώσει τους λευκαδίτες. Να και το ραδιοκισκής του Κροτόνε, Σαν Νικόλα Ντεάλτο, Μόντε Σαν Μιτσέλε. Οι συντεταγμένες του στα 350 χιλιόμετρα, Χάστεξ 13, δηλαδή στα 613 μέτρα υψόμετρο, το RDS του, το PS του, και εδώ κάτι γράφουν Ιταλοί, δεν καταλαβαίνω, κάτι τέλος πάντων σχόλια έχουν αυτοί. Να το περάσουμε και αυτό μέσα. Έλα, έφυγες. Είδατε, σημερινή ευκαιρία να σας δείξω και πώς κάνουμε τις λήψεις, πώς περνάμε τις μακρινές λήψεις. Για να δούμε αλήθεια ο Capital. Έχω πιάσει και το Τσιτσιουρίτσι, αλλά σήμερα έρχονταν ο Capital. Να το, το ίδιο κέντρο. 448, 613, αυτό δεν έχει κάποια σχόλια εκεί. Έχει και άλλους πομπού στο Radio Capital στο 99.5. Μια φορά έτυχε να πιάνω δύο, γιατί μέσα ακούγονταν με ηχό. Δηλαδή έκανε ένα αντίλαλο μέσα η ομιλία, θυμάμαι, η οποία λογικά θα ήταν ο άλλος ο πομπός. Δηλαδή ξέρεις ότι ένα το Μόντε Σαν Μιτσέλ το ξέρεις σίγουρα, γιατί το έχει πιάσει. Το θέμα είναι μετά ο άλλος ο πομπός τι είναι. Μια διόδοση πριν για το αλβανικό στο 100, ήταν το ράδιο Τίρανα 1, να το, το λέει εδώ, RT Σκυπτάρ, ράδιο Τίρανα 1, αλλά είναι από το γυροκάστρε που λέει, και από κάτω το κέντρο εκπομπής, άντε να το προφέρεις αυτό, εδώ θα με φύγει ο φίλος ο Κούρος. 40 μίλια είναι το ράδιο 40 και το τόπο Αλβάνια που είναι στα Τίρανα. Αυτό είναι στα 130 χιλιόμετρα, βέβαια είναι τόσα βουνά, 406 μέτρα μόνο. Ράδιο Τίρανα, 9201 το τέτοιο, 103,17 εκτενοβολούμενη ισχύ του. Εντάξει, ας το βάλουμε για αυτό σύλληψη να υπάρχει, για να τα δούμε μετά στο χάρτη πώς τα φαίνονται. 104,7 το RDS, ΝΑΤΟ, 348, 613. Μ' αρέσει, έχει μείνει ακόμα η ειδοποίηση που τους είχα στείλει πριν καιρό. Noted low deviation in sound. Είχε, όντως είχε ένα βόμβο χαμηλά, αλλά τώρα μου φαίνεται πρέπει να έχει καθαρίσει. Αλλά εντάξει, ίσως είναι και όμως καλή μαγιά αυτή που υπάρχει αυτό μέσα, γιατί νομίζω έχει κι άλλο πομπό το RDS, το San Giovanni Fiore, το οποίο, αν υπάρχει ακόμα βόμβος βέβαια στο Κροτόνε, να ξεχωρίζει από το San Giovanni Fiore, το ένα και το άλλο. Γι' αυτό καμιά φορά είναι ωραίο να είναι ενημερωμένα έτσι τα, οι λίστες στα ραδιόφωνα, σε περίπτωση που υπάρχουν δύο και τρεις πομπές του ενός σταθμού, στην ίδια συχνότητα, έτσι ώστε να έχουν κάποια χαρακτηριστικά για να ξεχωρίζεις τι έπιασες.
Πάμε τώρα στο 128 να βρούμε και τη λήψη που κάναμε του. Πώς το λένε, πώς τον είπαμε. Κάτσε να θυμηθώ, ναι, τώρα τι έλεγε 125. Κοίτα, εδώ κόλλημα. Βλέπετε ότι έχει και άλλους πομπούς. Έχει στο Αρκασάνο, αυτό πώς το λένε. Πότσο Ματσερόνι, Αλίτσε, Κοντάδα, Στάντα. Φτάνει στο Λέτσε. Να το Τυριόλο μας νοιάζει εμάς. Τυριόλο, Μόντε Τυριόλο. Είναι στα 388 χιλιόμετρα. 820 το υψόμετρο. RTL 102.5, ωραίος. Το RTL αυτό το ραδιόφωνο πολλούς πομπούς είναι τα λέει, τους έχει στη συχνότητά του 102.5. Δηλαδή και έχει, και πολλές εκπομπές γύρω από το 102.5 αυτό το ραδιόφωνο. Δηλαδή εδώ άρτα, όχι άρτα, και άρτα μου έχει συμβεί αυτό, αλλά πιο πολύ μου συμβαίνει κάτω στο... κάτω στη Λούτσα, να πιάνει τώρα το RTL από το 102.3, 102.4, 102.5, 102.6 ακούγεται DJ Σφίνα, 107 πάλι το RTL και 108 το RTL. Στο 102.3 είναι από το Κροτόνε, 102.4 είναι κάπου στο Κατατζάρο, το 102.5 από την Παραμπίτα δίπλα, να ρίχνει και τάπα στην Ερα 3, 102.7 από τη Σιρακούσα, κάτω Σικελία είναι αυτό, και 102.8 είναι αυτός ο πομπός πιάσαμε εδώ τώρα. Μελέτησα το φίλο Κούρου πριν άτος. Εκεί το μαύρο Μάξ φέρει μπροστά, πέρασε και με χαιρέτησε εδώ. Έλεος, πως συμπτώσεις έτσι, ε. Για να δούμε. Εγώ το ράδιο 98.7. Δεν μου ήρθε κάτι όμως. Περίμενα μήπως έρθει. Τέλος πάντων. Ακούγεται η μουσικούλα, αλλά τώρα να είναι ράι ή να είναι ο πατρινός παίζει ξένη μουσικούλα. Τέλος πάντων. Θα το έχω αστού εκεί. Κλείστο. Και μόλις έρθει η ώρα θα το ξανατσεκάρω όλο σε λίγο. Εμείς εδώ ας περάσουμε τη λήψη του DJ 137. Είχε άλλο πρόγραμμα σχέση του 107, οπότε είναι αυτό. Γιατί το Κατατζάρο το χτυπάει καλά. Κατατζάρο, Κουατιέρε, Γκαλιάνο, Κοντράντα, Πετρόσα. 35 χιλιόμετρα στα 567 το υψόμετρο. Το χάστ πρέπει να είναι αυτό ή το χάτ. Το χάστ πρέπει να είναι το υψόμετρο. DJ 5214 το PI 6RT. Το CRT ήταν το άλλο το ράδιο του οποίου βγαίνει 167, το πιάνω εγώ εδώ πέρα και στο 101 το έχω βγάλει. Δεν θυμάμαι το πιάσα άλλη συχνότητα. Περασμένη και αυτή η εκπομπή. Πάλι πάτσα δύο φορές ο ανυπόμονος. Πάμε στο 104 να βάλουμε και τον Αλβάνο πλάκα πλάκα μέσα. Πούντος, θα το πατήσουμε Northwest. Έλα, φορτώνει. Να το. Top Albania Radio με 14 kW. Delvin Sopot στα 123. Σε μεγάλο υψόμετρο. Γι' αυτό περνάει αυτό. Το πιάσιο πάνω στον πύργο. Αλλά είναι τόσα τα βουνά που δεν πιάνουμε εύκολα εδώ αλβανικά ραδιόφωνα. Έλα φίλε, να την κυρία η 3 στο 98.7, εμφανίστηκε. Κλασικά κουλτουριάρη και η ομιλία, ο συνήθως. Έχουν και βέβαια μουσικές καλές αυτοί. Έχουν πιο απελευθερωμένο πρόγραμμα σχέση με την αέρα 3 δικιά μας που είναι καθαρά στο κλασικό περιεχόμενο. Για να δούμε τα 6-7. Πιο καθαρά τώρα το 96-7 από ό,τι πριν. Για να δούμε τα 4-7. Να το πιο καθαρό τώρα, ε! Όσο πάει, δυναμώνει η διάδοση, βοηθάει. Α, μην ξεχάσουμε, υπάρχει και το ράδιο Άλπο. Πρέπει να είναι από το ίδιο κέντρο με το 100. Θα το τσεκάρω και αυτό με στη λίστα. Το οποίο έρχεται εδώ πάνω, είναι μόνιμο και αυτό. Όταν δεν έχει ταλό, σηκούγεται. Κάτσε να το δούμε αλήθεια σε τι απόσταση είναι τώρα. Πέρασε εδώ και τη λήψη του Ράι. 94-1, ναι, και να το βάλουμε και Northwest. Έφυγε και ο Χριστάρας από το δείχναμε. Το έχω βάλει εδώ το ράδιο. Να το, Άλπο ράδιο, γυροκάστρ σκέτο, στα 129 χιλιόμετρα. Άλπο FM, 94-10 τη συχνότητα και αυτή για PI. Δεν είναι λάθος, αλλά δεν ξέρω πώς πάνε και τα PI. Αν τα τοπικά τα έχουν με 9-0, όπως είναι εδώ με 1-0 τα τοπικά τα δικά μας.
Το έχω πιάσει και με RDS αυτό μια φορά του ραδιοφούνου. Έχει σχετικά πολύ ευαίσθητο πιλότο στο RDS αυτό. Αυτά παιδιά, δεν βλέπω κάτι άλλο να έρχεται. Πέρασε και ώρα, πάμε να δούμε Μουντιάλ. Παίζει τώρα Κροατία-Ιαπωνία στις 5 ώρα, είναι 5 παρατέταρτο. Εντάξει, μέχρι να πάμε σπίτι θα έχει φτάσει ώρα. Εδώ βλέπω ένα πιθανό ραντεβού πάλι για λήψεις και μπορεί να διβλώ ξανά ή την Πέμπτη το απόγευμα και την Παρασκευή. Βλέπω η Παρασκευή όχι τόσο, βλέπω ότι την κόβει, αλλά φαίνεται και η Πέμπτη να είναι μια καλή μέρα μετά το Σάββατο. Γεια σας μετά το Σάββατο διάδοση. Οπότε παιδάκια, να είστε πάντα καλά και θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο ραντεβλόγκ. Τα λέμε. The end.